έχω σε κάμερα. Το έχω σε κάμερα. Το έχω σε κάμερα, λέω, δεν βγάζεις άκρη. Τι που πάω? Τι έλα εδώ? Εγώ το έχω σε κάμερα, εγώ που πάω? Εσύ έλεξες για να μην βρεις την ακούμπα. Εγώ έχω τώρα με τι που κάτσε. Έχεις εδώ να περάσεις εσύ πρώτα ή είναι μόνο το άμα να πρέπει να κάτσεις πίσω? Θα αλλάξει εσύ λωρίδα, ναι, με δίπλα. Εγώ αλλάξω λωρίδα. Ναι, έλα το δούμε, έλα το δούμε.